Και τώρα καλωσορίζω την κυρία Ζένια Σαριδάκη Ζώρα, η οποία είναι ογκολόγος, παθολόγος και πρόεδρος της ΕΟΠΕ. Είναι η Επιστημονική Εταιρεία Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδας. Να μιλήσουμε καταρχάς για αυτή την ωραία καμπάνια για την οποία φωτογραφηθήκατε, με στόχο την ευαισθητοποίηση του ευρέως κοινού για τον καρκίνο, αλλά και για άλλα θέματα που άπτονται της ειδικότητάς σας, τα οποία είναι πολλά και άκρως ενδιαφέροντα. Καλώς ορίσατε. Τι κάνετε, κυρία Σαριδάκη? Πάντα μπερδεύομαι ποιο επώνυμο να χρησιμοποιώ, το ξέρετε αυτό. Ποιο να χρησιμοποιώ? Σαριδάκη. Εντάξει. Λοιπόν, κάντε μου καταρχάς. Ή και Ζένια, ακόμα καλύτερα. Εντάξει, Ζένια, ναι. Είναι μια τακτική που, να σας πω την αλήθεια, την αποφεύγω στον αέρα. Θέλω να είμαι λίγο πιο τυπική. Ευχαριστώ πάντως. Να μιλήσουμε λοιπόν για αυτή την καινούργια καμπάνια που έχει τίτλο «Ενωμένοι στη μάχη, μαζί στη φροντίδα», και αυτό το διαφορετικό που συνέβη στη συγκεκριμένη καμπάνια ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης είναι ότι και τα μέλη της Εταιρείας Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδας και τα μέλη της ΕΛΟΚ και σύλλογοι ασθενών, το Άλμα Ζωής, το Αγκαλιάζω, συμμετείχατε όλοι ενεργά και φωτογραφηθήκατε, θέλοντας να δώσετε ένα αισιόδοξο μήνυμα σε όλους όσοι παλεύουν με τον καρκίνο. Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ πρωτότυπη πρωτοβουλία, που ουσιαστικά έρχεται να δείξει αυτό που γίνεται κάθε μέρα πράξη στην Ελλάδα και πιστεύω και σε άλλες χώρες, ότι όλοι μαζί μπορούμε να δουλέψουμε έτσι ώστε τα αποτελέσματα να είναι τα καλύτερα. Και όταν λέμε όλοι μαζί, εννοούμε σαφώς την επιστημονική ιατρική κοινότητα, εννοούμε τους ασθενείς και τους φροντιστές μέσω των συλλόγων τους στη συγκεκριμένη περίπτωση, αλλά και φυσικά η φαρμακοβιομηχανία, η οποία είναι εκείνη που με τις επενδύσεις στην έρευνα και στην τεχνολογία θα μας δώσει τα νέα καλά καινοτόμα φάρμακα, που μαζί με όλα τα υπόλοιπα καλά καινοτόμα παλαιά στοχευμένα φάρμακα θα κάνουν πραγματικότητα τα καλύτερα αποτελέσματα, τη βελτίωση στην ποιότητα ζωής για τους ασθενείς μας σε όλο τον κόσμο. Το σημαντικό είναι ότι ένας στους 4 ασθενείς με καρκίνο μπορεί να έχει μια καλή ποιότητα ζωής και μάλιστα και χωρίς υποτροπές. Αυτό χάρη στις πολλές καινούργιες καινοτόμες θεραπείες, όπως μας είπατε. Ωστόσο, μιλώντας λίγο νωρίτερα με τον πρόεδρο της ΕΛΟΚ, με τον κύριο Καπετανάκη, σταθήκαμε λίγο στο κομμάτι των βιοδικτών, δηλαδή αυτών των εξετάσεων που ακόμα κάποιες δεν πληρώνονται από το κράτος στους ασθενείς, έτσι ώστε να ξέρουν οι ασθενείς αν είναι υποψήφιοι ή όχι για κάποια πιο στοχευμένη θεραπεία. Επειδή ξέρω ότι και εσείς ως ΕΟΠΕ έχετε κάνει πολλά βήματα πάνω σε αυτό το κομμάτι, δώστε μας λίγο τις τελευταίες πληροφορίες. Σε ποια φάση βρισκόμαστε σε αυτό? Ναι. Ένα μέρος των βιοδικτών που είναι απαραίτητη για την καλύτερη θεραπεία των ασθενών μας με καρκίνο δεν αποζημιώνονται ακόμα από την ελληνική πολιτεία. Θα θυμίσω ότι πριν από 10 χρόνια περίπου ήταν ο ίδιος υπουργός τότε, ο οποίος είχε εντάξει για πρώτη φορά στο σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης τους πρώτους βιοδείκτες. 10 χρόνια μετά έχει συντελεστεί μια κοσμογονία και παρόλα αυτά δεν έχει ανανεωθεί η λίστα. Η Εταιρεία Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδας αυτό το έχει ως ένα πάγιο πρώτο με δεύτερο αίτημα σε αυτά που πρέπει να γίνουν προκειμένου να έχουμε τη σωστότερη θεραπεία για τους ασθενείς μας σε ισοτιμία, γιατί η αποζημίωση των βιοδικτών ουσιαστικά θα επιτρέψει σε οποιονδήποτε θα χρειάζεται να τα κάνει. Πέραν της τεράστιας προσπάθειας που κάνουμε στην ΕΟΠΕ εδώ και μία δεκαετία με προγράμματα στα οποία καλύπτουμε ασθενείς με διάφορους τρόπους, από χορηγίες και έτσι ώστε οι ασθενείς μέσω των ογκολόγων τους να μπορούν να έχουν την ευκαιρία χωρίς κόστος για εκείνους να κάνουν αυτές τις εξετάσεις. Το τελευταίο βήμα που ολοκληρώθηκε στο τέλος της Άνοιξης ήταν ένα κονσένσους βιοδικτών, ένα κείμενο 110 σελίδων, το οποίο η ΕΟΠΕ συντόνισε μαζί με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, μέσα στους οποίους και οι σύλλογοι ασθενών, ο κ. Καπετανάκης ήταν παρόν,
και είναι ένα κείμενο το οποίο έχει ήδη δοθεί από τότε στο Υπουργείο με στόχο την ένταξη στην ηλεκτρονική συνταγογράφηση των απαραίτητων για την ογκολογία σήμερα βιοδικτών. Είναι ένα κείμενο πλήρες, πολύ συγκεκριμένο, όχι υπερβολικό, δεν ζητάμε τα πάντα, ζητάμε αυτά που είναι απαραίτητα να ενταχθούν στη συνταγογράφηση και με οικονομική και οικονομοτεχνική ανάλυση θέλω να πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το Υπουργείο το κοιτά αυτή τη στιγμή, ότι θα μπορέσουμε μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα να έχουμε την δυνατότητα να έχουμε νέα, να πούμε, στους ασθενείς μας πάνω σε αυτό το τομέα. Είναι κάτι που το περιμένουμε σχεδόν μια δεκαετία. Κυρία Σαριδάκη, επειδή είπατε ότι το θέμα των βιοδικτών είναι στις πολύ βασικές προτεραιότητες της ΕΟΠΕ, ποια άλλα θέματα είναι αυτά που αυτή τη στιγμή είναι πολύ πολύ σημαντικά και χρήζουν τάχης μετώπισης από την πολιτεία? Κοιτάξτε, τάχης της θα έλεγα ότι η πολιτεία και οι ογκολογικοί ασθενείς, όπως έχω και σε άλλες ευκαιρίες πει, στην Ελλάδα δεν βρίσκονται σε άσχημη θέση. Αντιθέτως, θεωρώ ότι βρίσκονται και σε πολύ καλύτερη θέση σε σχέση με πολλά άλλα κράτη του δυτικού κόσμου, σε σχέση με την πρόσβασή τους στα καινοτόμα φάρμακα και την ισότιμη πρόσβασή τους, διότι αυτά τα φάρμακα καλύπτονται από την δημόσια ασφάλεια. Ακριβές θεραπείες που τους τα δίνει δωρεάν. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν 2-3 πράγματα που θα πρέπει να γίνουν παράλληλα, εντατικά και γρήγορα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να έχουμε τα επόμενα χρόνια ακόμα καλύτερα metrics. Το ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ ότι μαζί με τους βιοδείκτες είναι μπροστά, πρώτη-δεύτερη θέση, είναι η ολοκλήρωση της ψηφιοποίησης, του ψηφιακού μετασχηματισμού, που έχει να κάνει με το μητρό καρκίνου και τον ηλεκτρονικό φάκελο ασθενούς. 2 τεράστια ζητήματα τα οποία το Υπουργείο τα τρέχει με ρυθμούς απίστευτους, όχι μόνο για την ελληνική πραγματικότητα, ρυθμούς απίστευτους γενικά, και πιστεύω ότι από τη στιγμή που θα τεθούν σε λειτουργία θα βοηθήσουν πάρα πολύ την πραγματικότητα των ογκολογικών ασθενών. Οι βιοδείκτες είναι το άλλο θέμα και το τρίτο είναι ουσιαστικά τα βήματα στο κομμάτι της πρόληψης και της ανακουφιστικής φροντίδας. Η πρόληψη είναι επίσης κάτι το οποίο πριν από λίγα χρόνια έγινε πραγματικότητα στην ελληνική κοινωνία. Εννοώ τη συντονισμένη πρόληψη από την πολιτεία. Δεν εννοώ την πρόληψη που ο καθένας μόνος του μπορεί να κάνει. Εγώ να πάω να κάνω τη μαστογραφία μου έτσι όπως νομίζω, ή ο άλλος να κάνει το PSA του έτσι όπως νομίζει. Και αυτό σήμερα μάλιστα είχα μια πολύ καλή πληροφορία από φίλη, στην οποία ήρθε μήνυμα για την κολονοσκόπηση. Ξεκίνησαν να τρέχουν λοιπόν και το πρόγραμμα προσυμπτωματικού ελέγχου και για άλλες μορφές καρκίνου. Νομίζω και αυτό ήταν κάτι που με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Δεν το γνωρίζαμε ότι θα το ξεκινήσουν σήμερα, αλλά είναι και αυτό ένα πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ο καρκίνος του παχαίου σεντέρου είναι ένας καρκίνος ο οποίος αυξάνεται σε νέους ενήλικες. Οι οδηγίες για κολονοσκόπηση έχουν πάει κάτω από τα 45. Όλα τα όρια πάντως ηλικίας πέφτουν, αυτό παρατηρώ, κυρία Σαριδάκη. Ναι, ισχύει. Εμείς έχουμε ασθενείς πλέον που είναι και πολύ μικρότεροι, οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και στο κομμάτι της πρόληψης βέβαια εντάσσουμε και εντάσσει και η ελληνική πολιτεία πάρα πολύ έντονα και τις καλές συνήθειες ζωής, που είναι το σωστό σωματικό βάρος, η καλή διατροφή, η άσκηση, το να μην καπνίζουμε, το να μην είμαστε υπερβολικοί στην κατανάλωση αλκοόλ και στην έκθεση στον ήλιο. Και παράλληλα είναι και το κομμάτι της ανακουφιστικής φροντίδας, που εκεί υστερεί αρκετά η ελληνική πολιτεία, παρόλο που έχει ψηφιστεί ο νόμος, στην εφαρμογή και στις δομές χώστησης που δεν υπάρχουν και που θα έπρεπε να υπάρχουν για να έχουμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα. Αυτά όλα με μια ομπρέλα λεγόμενη Εθνικό Σχέδιο Δράσης για τον Καρκίνο είναι μέσα στις προτεραιότητες της ΕΟΠΕ και όλων των εμπλεκόμενων φορέων.
Θα επιστρέψουμε μετά από μια πολύ σύντομη διακοπή. Μείνετε μαζί μας, γιατί θέλω να μας δώσετε και κάποια στοιχεία. Αν έχουμε έστω και κατεκτήμηση, καταγραφές για τα πόσα νέα περιστατικά έχουμε στη χώρα από διάφορες μορφές καρκίνου, ποιες είναι οι πιο σρέφουμε. Συζητάμε με την κυρία Ζένια Σαριδάκη Ζώρα, η οποία είναι ογκολόγος παθολόγος, διδάκτορ και είναι και η πρόεδρος της Εταιρείας Ογκολόγων Παθολόγων Ελλάδος. Γιατί άλλο? Για τον καρκίνο, για τα προβλήματα, για τις προτεραιότητες της ΕΟΠΕ. Στο κομμάτι της ανακουφιστικής φροντίδας, επιτρέψτε μου λίγο να επιμείνω, κυρία Σαριδάκη, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που το ακούμε πάρα πολύ συχνά, παρόλο που όντως έχει βελτιωθεί το νομικό πλαίσιο. Εσάς οι ασθενείς σας τι σας λένε σχετικά με αυτό? Δεν είναι εύκολα τα πράγματα στο κομμάτι αυτό. Δεν είναι εύκολα, διότι η ανακουφιστική φροντίδα είναι μια φροντίδα που κανονικά θα έπρεπε να υπάρχει από την πρώτη στιγμή μαζί με την πρωτοδιάγνωση, ανεξάρτητα με το στάδιο, με το είδος της θεραπείας. Θα έπρεπε να υπάρχει παράλληλα, γιατί αυτό έχει να κάνει και με την αναλγησία, με την διατροφική, συμβουλευτική, με τη ψυχολογική υποστήριξη. Και φυσικά η ανακουφιστική φροντίδα έρχεται και στο τέλος των θεραπείων, όταν πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο για να δώσει μια καλή ποιότητα ζωής σε αυτό το διάστημα που μπορεί για πολλούς ασθενείς να είναι μεγάλο, και να έχουν την αξιοπρέπεια αλλά και τη φροντίδα που χρειάζεται. Οι ασθενείς μας δυσκολεύονται σε αυτό το κομμάτι πολύ. Χρειάζονται οικογένειες μεγάλες με δυνατότητα να στηρίξουν αυτές τις τελικές μέρες σε διάφορα νοσοκομεία, δημόσια, ιδιωτικά και κλινικές. Κάποιοι προσπαθούν στο σπίτι, γιατί κάποιοι θέλουν να είναι στο αυτό σπίτι. Ήθελα να σας πω ότι πολλοί προτιμάνε να είναι και στο σπίτι σε αυτό το στάδιο. Και θα έπρεπε να είναι στο σπίτι, αλλά η πραγματικότητα δεν είναι εύκολη σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα, και δεν είναι εύκολο να στηριχθεί κάτι τέτοιο χωρίς την απαραίτητη υποστήριξη από την πολιτεία ή από άλλους φορείς οι οποίοι θα αναλάμβαναν αυτό το πεδίο. Αυτό είναι ένα κομμάτι στο οποίο χρειάζεται να γίνει αρκετή δουλειά ακόμα, και φυσικά να πολλαπλασιαστούν τα μέρη στα οποία οι ασθενείς αυτοί θα μπορούν να φιλοξενηθούν. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο η Γαλιλαία, η οποία κάνει εκπληκτική δουλειά, αλλά δεν είναι αρκετή. Νομίζω μόνο 50 άτομα μπορεί να φροντίσει η Γαλιλαία. Οπότε καταλαβαίνετε ότι χρειάζονται πολλές τέτοιες δομές για να εξυπηρετηθούν οι ασθενείς αυτοί. Και είναι και δωρεάν, σωστά, η Γαλιλαία? Ναι, και με εξαιρετικούς γιατρούς και νοσηλευτές και βοηθητικό προσωπικό. Την άκουγα και για το ALS. Πρέπει να υπάρξουν πολλές, όχι μόνο μία, και φυσικά εμείς μιλάμε για τον ογκολογικό ασθενή, αλλά αντίστοιχα υπάρχουν πάρα πολλοί, υπάρχουν και άλλοι ασθενείς άλλων ειδικοτήτων, όπως νευρολογική. Ναι, το ALS που ξεκίνησα να σας λέω, γιατί πάλι αυτή την κουβέντα είχα σήμερα για τη Γαλιλαία και το ALS. Και όλοι εξάρουν το έργο που γίνεται εκεί, αλλά λένε ότι πραγματικά είναι σταγόνα στον ωκεανό, ότι δεν φτάνει για να καλύψει επαρκώς τις πολύ αυξημένες ανάγκες. Γιατί αυτό που συζητάμε, που δεν συζητάμε νομίζω τόσο πολύ, ίσως αυτή την αίσθηση έχω, επειδή λέμε για τα περιστατικά και λέμε και για τους θανάτους, αφήνουμε λίγο απ' έξω ανθρώπους οι οποίοι μένουν και ανάπηροι μετά τον καρκίνο, που και αυτοί θέλουν πάρα πολύ μεγάλη φροντίδα, και που και εκείνοι μπορεί να βιώνουν ανισότητες στην πρόσβαση, λόγω του ότι μπορεί να μένουν σε ένα πιο απομακρυσμένο μέρος και να μην υπάρχουν οι κατάλληλες δομές. Με την ευκαιρία θέλω να μου πείτε, έτσι κατ' εκτίμηση, πόσα νέα περιστατικά καρκίνου έχουμε στην Ελλάδα κάθε χρόνο? Δεν μπορώ να σας πω. Δεν μπορώ να σας πω. Αυτές τις καταγραφές ευελπιστώ ότι θα μπορώ να σας πω πρώτα Θεός του χρόνου, αν είμαστε καλά και μπορούμε να μιλάμε, γιατί θα έχει ξεκινήσει το μητρό καταγραφής, το μητρό καρκίνου, και θα έχει ξεκινήσει και σε κάποια νοσοκομεία και ο ηλεκτρονικός φάκελος, οπότε για πρώτη φορά θα έχουμε εντυπωσιακά πρωτογενή δεδομένα από τη χώρα.
Οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, αυτή τη στιγμή είναι extrapolation από τις άλλες δυτικές χώρες, και δεν νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να χρησιμοποιούμε αυτά τα νούμερα, γιατί ακριβώς δεν ανταποκρίνονται στην ελληνική πραγματικότητα έτσι όπως τουλάχιστον θα ήμασταν σε θέση να την περιγράψουμε αν είχαμε αυτή την πρωτογενή καταγραφή. Το καταλαβαίνω αυτό. Είναι γεγονός ότι αρκετοί καρκίνοι αυξάνονται σε επίπτωση. Ποιοι είναι αυτοί? Ακόμα και ο καρκίνος του μαστού και ο καρκίνος του πνεύμονα φαίνεται για πρώτη φορά να ανεβαίνει στις στατιστικές. Σε συχνότητα. Ενώ είχε κάνει μία, στη συχνότητα της επίπτωσης, την εμφάνιση. Ενώ είχαν κάνει μία πτώση, και όπως είπατε και εσείς, πολλοί καρκίνοι αυξάνονται σε νέους ενήλικες. Ένα τεράστιο ζήτημα γιατί είναι άνθρωποι που είναι σε παραγωγικές ηλικίες, ενεργοί, και δεν είναι πλέον αυτό που γνωρίζαμε ότι ο καρκίνος είναι μια νόσος τρίτης ηλικίας, αυτό το ξέρουμε, αλλά φαίνεται ότι τώρα έρχονται όλα τα νούμερα και πιο μπροστά και μιλάμε για καρκίνους του μαστού, μιλάμε για καρκίνους τραχύλου μήτρης ενδομητρίου, μιλάμε για καρκίνους του παχαίου εντέρου, του παγκρέατος, των νεφρών. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει πάρα πολλή δουλειά που μπορούμε να κάνουμε και στον τομέα της πρόληψης και της έγκαιρης διάγνωσης, αλλά φυσικά και στον τομέα της θεραπείας όλων αυτών των νοσημάτων. Νομίζω ότι από την καινούργια χρονιά, με τα ψηφιακά μοντέλα που θα έχουν μπει στην ελληνική πραγματικότητα, θα μπορέσουμε πολύ γρήγορα να έχουμε μια συγκεκριμένη εικόνα και για τη χώρα μας. Ναι. Και έτσι να χαράξουμε καλύτερη στρατηγική. Και έτσι κι αλλιώς, επειδή πάμε προς την απόλυτη στόχευση και εξειδίκευση, μιλάμε εδώ και λίγα χρόνια και για την ιατρική ακριβίας, αυτό σίγουρα είναι κάτι που θα διευκολύνει πάρα πολύ, γιατί θα μπορούν πολύ πιο στοχευμένα πλέον, θα μπορείτε εσείς οι ειδικοί επιστήμονες να επιλέγετε ασθενείς και συγκεκριμένες νέες θεραπείες, που τελικά αυτό νομίζω ότι είναι το βασικό κομμάτι της ευρύτερης συζήτησης για τον καρκίνο, δεδομένου ότι, όπως είπατε, είμαστε και πολύ τυχεροί εδώ στην Ελλάδα, γιατί υπάρχει αυτή η πρόσβαση δωρεάν, το παρέχει αυτό η πολιτεία στους ασθενείς. Οπότε στο κομμάτι της ιατρικής ακριβίας, λοιπόν, που μας έρχεται από το μέλλον, σίγουρα θα έχουμε πολύ ευεργετικές συνέπειες, να το πω έτσι, για χάρη των ασθενών. Φυσικά ισχύει αυτό. Αυτό περνάει και μέσα από τους βιοδείκτες. Χωρίς τους βιοδείκτες δεν μπορεί να υπάρχει ιατρική ακριβίας, δεν υπάρχει στοχευμένη ιατρική. Ναι. Και γι' αυτό είναι τεράστια η προσπάθεια που κάνουμε και εμείς, και την κάνει και το Υπουργείο και η Πολιτεία. Απλά πρέπει να τρέξουμε λίγο παραπάνω σε αυτό το κομμάτι, γιατί έχουμε χάσει αρκετό χρόνο. Για ποιες μορφές καρκίνου? Επιβαρύνοντας τους ασθενείς και τις οικογένειές τους με κάποιες υποχρεώσεις οικονομικές που δεν μπορούν να καλυφθούν με άλλο τρόπο. Αυτή είναι η ουσία. Και δεν είναι τα μόνα έξοδα που αντιμετωπίζουν αυτές οι οικογένειες όταν έχουν έναν άρρωστο στο σπίτι. Ακριβώς. Και με αυτόν τον τρόπο δεν είναι ισότιμη πρόσβαση όταν εμπεριέχεται αυτός ο παράγοντας. Αλλά εκεί έχουμε έρθει και έχουμε κάνει δουλειά, και εμείς και οι σύλλογοι ασθενών. Είναι για όλες τις μορφές. Όλες οι μορφές έχουν συγκεκριμένους βιοδείκτες που χρειάζονται. Δεν είναι μία μορφή. Δηλαδή για πόσους βιοδείκτες, επειδή μας είπατε ότι είναι πολλές σελίδες, πάνω από 100 αν συγκράτησα σωστά, και ότι επί της ουσίας δεν ζητάτε τα παραπανήσια, ζητάτε τα απολύτως απαραίτητα καταρχάς. Ισχύει, αλλά οι 100 σελίδες έχουν να κάνουν και με την καταγραφή της αναγκαιότητας, με τα επιχειρήματα προκειμένου, το καταλαβαίνω. Υπάρχουν συγκεκριμένοι βιοδείκτες για πολύ συγκεκριμένες νεοπλασίες που αυτή τη στιγμή είναι απαραίτητη. Και πώς είναι αυτή? Δεν έχει νόημα να σας πω νούμερο, γιατί δεν είναι ένας όταν λέμε βιοδείκτης, ας πούμε, για το καρκίνο του πνεύμονα, το NGS που θέλουμε και που περιλαμβάνει μία σειρά από γονίδια, αυτά μπορεί να είναι πολλά γονίδια, αλλά γίνονται με μία εξέταση. Καταλάβατε? Οπότε δεν έχει έννοια το νούμερο, δεν έχει έννοια το νούμερο, γιατί δεν μπορεί να δώσει την πραγματικότητα. Έχει έννοια να καταλάβουμε ότι θα πρέπει να επικαιροποιηθεί η λίστα αποζημίωσης, και αυτό πιστεύω ότι είναι μέσα στα πλάνα και του Υπουργείου. Ξέρω σίγουρα ότι ο Υπουργός το ξέρει, γιατί σας εξήγησα, ήταν και ο πρώτος ο οποίος κατάλαβε την αναγκαιότητα 10 χρόνια πριν.
που καινοτόμες θεραπείες δεν υπήρχαν ουσιαστικά. Ναι. Και παρόλα αυτά τότε έγινε. Οπότε είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σίγουρα ξέρει τι πρέπει να κάνει. Πιστεύω ότι θα βρει τη λύση. Δεν είναι εύκολο. Τρέχουν σε πάρα πολλά επίπεδα παράλληλα πάρα πολλά προγράμματα στο Υπουργείο Υγείας. Ελπίζω ότι θα έχουμε γρήγορα κάποια αισιόδοξα μηνύματα και από αυτό το χώρο. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα όσα μοιραστήκατε μαζί μας και μας εξηγήσατε. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ για την ευκαιρία και για την ευαισθησία που έχετε για τους ασθενείς μας και τις οικογένειές τους, οι οποίοι παλεύουν κάθε μέρα μαζί με τους ογκολόγους για κάτι που για άλλους δεν είναι τόσο αυτονόητο. Και κάπως έτσι ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω και σήμερα και να ανανεώσω το ραντεβού μας για το επόμενο Σαββατοκύριακο λίγο μετά τις 3. Να περνάτε καλά, να φροντίζετε τον εαυτό σας και όλους εκείνους που αγαπάτε και τα ξαναλέμε στο ραντεβού μας στον αέρα.